Ξέρεις τι σκέφτηκα? Ότι έχω πολύ καιρό να σου κάνω βίντεο σε κατάστημα. Και σήμερα θέλω να πάω στο ταχυδρομείο. Θέλω να στείλω ένα δεματάκι στο εξωτερικό. Για να δούμε, συνήθως δεν επιτρέπουν εκεί μέσα τις κάμερες. Βασικά έχουν κάμερες και δεν επιτρέπουν να βιντεοσκοπήσεις. Θα το βάλω διακριτικά στην τσάντα, να ακούσεις τη συναλλαγή. Και έχω και κάποιες άλλες δουλίτσες, οπότε πάμε να δούμε μαζί πώς θα βγει σήμερα ένας φυσικός διάλογος στα καταστήματα. Πρώτα όμως θα σου δείξω κάτι. Θέλω να σου δείξω κάτι. Τη θυμάσαι την τιγρούλα? Κοίτα μπελάς που με έχει βρει. Έχει κάνει 5 γατίνια, 5 γατάκια, μπεμπάκια, μωράκια και τώρα τα θυλάζει. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Αγάπες μου. Άντε πάλι να βρω κόσμο, να τα δώσω για υιοθεσία. Έχω κάνει πόσα τηλέφωνα στον Δήμο, σε άνθρωπο που έρχεται, τα παίρνει, τον πληρώνεις και τα πάει για στήρωση. Έχω κάνει τόσες κλήσεις, τόσα τηλέφωνα, μου έχουν ακυρώσει 2 ραντεβού, τους είπα, παιδιά θα γεννήσει όπου να είναι. Έτσι όπως το πάτε αναβολή σε αναβολή, τι άλλο να κάνω? Και εγώ δεν μπορώ εύκολα να τα μεταφέρω, δεν έχω ούτε κλούβα, είμαι και αλλεργική. Αν κλειστώ με γάτα μέσα σε αυτοκίνητο, δεν μπορώ ούτε να αναπνεύσω. Έχω δυστυχώς πολλές αλλεργίες. Και πες μου στα σχόλια, αγαπάς τα ζώα? Σου τυχαίνει να έχεις κάποιες αλλεργίες που σε εμποδίζουν να υιοθετήσεις ή να έχεις ένα ζώο στο σπίτι? Δυστυχώς εμένα είναι κάτι που στερήθηκα πολύ στη ζωή μου και εδώ, σε αυτό το λίγο καιρό που έχω έρθει σε αυτό το σπίτι, έχω νοικιάσει εδώ και 2 χρόνια, 2,5, μπόρεσα να υιοθετήσω διάφορα αδέσποτα, να τα φροντίζω και έτσι κάπως να βγάλω το άχτι μου. Έκφραση, βγάζω το άχτι μου, δηλαδή κάνω κάτι και το βγάζω από μέσα μου, γιατί το κουβαλάω και δεν το έχω εκδηλώσει, ενώ θα ήθελα πολύ για να ηρεμήσω ψυχικά. Βγάζω το άχτι μου. Έτσι που λες. Λοιπόν, άντε πάμε στα καταστήματα. Φύγαμε. Πάμε για ένα καφέ, για ένα σύντομο καφέ, γιατί χρειάζομαι ενέργεια. Γεια σας. Θα ήθελα έναν καφέ καπουτσίνο, μέτριο με μαύρη ζάχαρη και σοκολάτα, αλλά θα ήθελα να έχει γάλα καρύδας. Αυτά, ναι. 2,70. Αμέσως. Ορίστε. Σας ευχαριστώ και θα βάλετε και τη σφραγίδα, παρακαλώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Και εσείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Τον πήραμε τον καφέ μας και πάμε για συνέχεια. Μάλλον τώρα πάμε να πάρουμε κάτι για λογαριασμό άλλου. Λοιπόν, τώρα πάμε να σταματήσουμε σε ένα κατάστημα το οποίο είναι για ατμιστές, αυτοί που ατμίζουν. Ξέρεις, το ηλεκτρονικό τσιγάρο που λέμε. Πραγματικά είμαι τόσο άσχετη που δεν ξέρω να σου πω ούτε λεξιλόγιο σε αυτό. Το κάπνισμα γενικά είναι κάτι που δεν με τράβηξε ποτέ στη ζωή μου. Γενικά δεν καπνίζω. Γράψου μου όμως στα σχόλια, μήπως καπνίζεις, είσαι καπνιστής, είσαι καπνίστρια. Μήπως ατμίζεις, είσαι ατμιστής ή ατμίστρια όπως λέμε στα ελληνικά. Θα μου πεις στα σχόλια και σε λίγο πάλι μαζί. Καλά, άστα τι έπαθα, το βίντεο πήγε στράφη. Βασικά είχα ένα δείγμα από αυτό το μπουκαλάκι που μου έδωσαν για να πάρω
που ήταν νοικοτήνη και αυτό έβγαλε υγρά και γέμισα στην τσάντα μου και στα χέρια μου. Και ο άνθρωπος, ο καταστηματάρχης που έχει το είδη ηλεκτρονικού τσιγάρου, μου είπε ότι δεν είναι καλό για την υγεία που πήγε στα χέρια μου και μου πρόσφερε, πήγα στην τουαλέτα του εκείνη και πλήθηκα. Δηλαδή, γέμισα υγρό την τσάντα, σταμάτησα το βίντεο γιατί φοβήθηκα μην πάει και στο κινητό. Είχαμε ατυχίες σήμερα. Πάμε στο ταχυδρομείο, ελπίζω να πάνε όλα καλά εκεί. Και τώρα θα σου δείξω τα ελληνικά ταχυδρομεία, το ελληνικό ταχυδρομείο. Πάμε να δούμε τι θα καταφέρουμε εκεί μέσα. Όσο να είναι, υποτίθεται εκεί μέσα δεν μπορείς να πάρεις βίντεο, δεν ξέρω πώς θα βγει. Για να δούμε. Γεια σας. Μπορώ να στείλω αυτό απλώς στο εξωτερικό, παρακαλώ. Θα πρέπει να κάνετε web labeling. Δηλαδή? Είναι μια διαδικασία που την κάνετε από τον υπολογιστή σας και βγάζετε το barcode της ετικέτας που θα καταχωρηθεί στο ταχυδρομείο. Α, δεν το ήξερα. Για όλες τις διαδικασίες για το εξωτερικό, όπου δεν περιλαμβάνονται έγγραφα, αλλά αντικείμενα, χρειάζεται αυτή η διαδικασία. Από το κινητό μπορώ? Μπορείτε, βεβαίως, σας δώσω λίγο τις οδηγίες. Οι οδηγίες είναι μασημένη τροφή, είναι πάρα πολύ αναλυτικές. Ναι. Ιταλία είναι 0,340 γραμμάρια, σας το γράφω εδώ πέρα. Ναι. Τόσο πολύπλοκο για να στείλεις ένα δέμα στο εξωτερικό. Τα έχουν κάνει όλα ηλεκτρονικά. Να δούμε. Το κρατήσετε, είναι Βεβαίως, δικό σας. βεβαίως. Εντάξει, προφανώς το βάρος δεν ισχύει, γιατί αν φτιάξετε κάτι άλλο θα ευσγίζει. Εννοείται, αυτό το καταλαβαίνω, εννοείται. Τουλάχιστον θα έχετε μια ιδέα, το έχετε κάνει κιόλας ήδη μια φορά. Τώρα το είδα, ναι, ακριβώς. Είναι έτσι. Μετά την αποτυχημένη προσπάθεια να κάνω ένα βίντεο μέσα στα ελληνικά ταχυδρομεία, το ελληνικό ταχυδρομείο. Έχεις και εσύ ταχυδρομείο στη χώρα σου? Δεν μπορεί. Είπα να κάνουμε μια συζήτηση. Προτιμώ να σε πάω σε μια ωραία παραλία και να κάνουμε συζήτηση τώρα σήμερα που ζέστανε λίγο ο καιρός και κυκλοφορώ και χωρίς μπουφάν. Yay! Και είμαι εδώ, να δεις. Κοίτα εδώ πέρα. Περπατάω μες στην άμμο, ανάμεσα στα βάτα. Δρόμος κλεισμένος. Είπα λοιπόν να σε φέρω κατά εδώ, να δούμε κάτι ωραίο να μας φύγει πίκρα, γιατί θα σου πω κάποια πράγματα σήμερα που διαπίστωσα, που έγιναν εκεί στο ταχυδρομείο. Κάτσε να βγάλω εδώ αυτά τα ξύλα. Και που θέλω να μου πεις την άποψή σου για το πού πάμε σε σχέση με την ψηφιοποίηση του πλανήτη. Έτσι λοιπόν πήγα να στείλω ένα δέμα στο εξωτερικό, ένα μικρό δεματάκι, και δεν το πίστευα. Είναι ολόκληρη διαδικασία. Έχω ξαναστείλει δέματα στο εξωτερικό και από το εξωτερικό προς εδώ, όταν ζούσα στο Παρίσι, στο Στρασβούργο, στα έχω πει αυτά, μην τα ξαναλέω. Και όπως έχω στείλει και από εδώ προς Γαλλία, γιατί πάντα είχα σχέση, μεγάλωσα εκεί, πάντα είχα σχέση με τη Γαλλία και είτε έστελνα εγώ, είτε μου στέλναν κτλ. Λοιπόν, δεν μπορείς να φανταστείς πόσο πολύπλοκο έχει γίνει. Και σκέφτομαι, αν κανείς είναι ηλικιωμένος, τότε τι κάνει? Αν κάποιος είναι ηλικιωμένος και πρέπει να στείλει κάτι, ένα δέμα, έχει ας πούμε εγγονάκια στην Αμερική και θέλει να στείλει τώρα που έρχονται οι διακοπές του Πάσχα, θέλει να στείλει ένα δέμα. Πρέπει να έχει τον υπολογιστή του ή το κινητό του για να το δηλώσει ηλεκτρονικά. Τι να πω.
λες και θέλω την γνώμη σου σε σχέση με την ψηφιοποίηση που πάνε αναγκαστικά να την επιβάλλουν παντού. Δηλαδή, φαντάσου, αν πέσει το ρεύμα και δεν έχουμε ούτε ίντερνετ, δεν μπορείς να στείλεις ούτε ένα απλό γράμμα. Και δεν μιλάω για εξωτερικό, μιλάμε για εσωτερικό. Και μου λένε οι υπάλληλοι λοιπόν στο ταχυδρομείο ότι και εμείς φρικάραμε. Φρικάρω. Αυτά είναι τώρα λίγο πιο λαϊκά ελληνικά. Σημαίνει ότι μου ήρθε τούμπα όλος ο κόσμος. Τρελάθηκα. Τι είναι αυτά? Όταν μας είπαν ότι θα πρέπει όλα ό,τι στέλνουμε και κυρίως δέματα να τα κάνουμε πάντα ηλεκτρονικά σε συγκεκριμένη σελίδα. Οποιοσδήποτε πελάτης, άνθρωπος απλώς που πάει να στείλει ένα δέμα σε δικό του άνθρωπο ή για εργασιακούς λόγους, για οποιοδήποτε λόγο, πρέπει πρώτα να το δηλώσει ηλεκτρονικά σε μια συγκεκριμένη ιστοσελίδα του ταχυδρομείου και ότι αυτό ισχύει σε όλες τις χώρες τελευταία. Το ξεκινήσανε τώρα, το 2026. Και λέγανε ακριβώς αυτό και οι υπάλληλοι μέσα, ότι μα και εμείς λέγαμε τι θα κάνουν οι άνθρωποι που είναι ηλικιωμένοι. Ήδη εγώ που προσπάθησα στο κινητό μου, κάποια στιγμή μπλόκαρε το σύστημα και παίρνει η κοπέλα, η υπάλληλος του ταχυδρομείου το κινητό μου, προκειμένου να προσπαθήσει να ξαναβάλει κάποια στοιχεία, τα οποία τα είχα βάλει από μόνη μου σωστά, αλλά για κάποιο λόγο δεν πέρασε στο σύστημα και δώσ' του ξανά μανά, που λέμε στα ελληνικά έκφραση, δώσ' του ξανά μανά, άντε πάλι τη διαδικασία από την αρχή μέχρι να την πάρει. Και τελικά λέω, πάμε να απλοποιήσουμε τη ζωή μας και πραγματικά έχασα τόσο χρόνο μέσα στο ταχυδρομείο όσο δεν έχω χάσει ποτέ. Παλαιότερα που δεν υπήρχε όλη αυτή η διαδικασία ψηφιοποίησης. Οπότε κατάλαβες ότι μέσα σε ένα καταπληκτικό τοπίο που σου έχω φέρει σήμερα, σου κάνω μία συζήτηση λίγο κοινωνικής φύσεως για να δούμε ότι είναι όντως κέρδος για όλους μας το πάμε να τα κάνουμε όλα ηλεκτρονικά. Και στο λέει κάποιος, πρώτα απ' όλα που είναι YouTuber, κάποιος που λέει ότι χωρίς δύο πράγματα δεν μπορώ να ζήσω. Χωρίς τον υπολογιστή μου και το αυτοκίνητό μου. Γιατί είναι και η δουλειά μου και γιατί στον υπολογιστή μου κάνω πολλά πράγματα. Δουλεύω, εργάζομαι, χάρη στον υπολογιστή μου αμείβομαι, αλλά κιόλας κάνω και πράγματα δημιουργικά. Γράφω βιβλία, γράφω μουσικές, βλέπω τα βίντεο που με ενδιαφέρουν, παρακολουθώ επικαιρότητα και χίλια δυο άλλα που είναι πραγματικά διασκεδάζω κιόλας στον υπολογιστή μου. Βλέπω και τις ταινίες μου κτλ. Όμως τελικά, και που θέλω να καταλήξω, και εκεί θέλω και τη γνώμη σου, θέλω να μου γράψεις στα σχόλια. Κάθε υπερβολή δεν είναι αρνητική τελικά, δεν έχει και κάποιο αρνητικό κομμάτι. Όταν υπάρχει απόλυτη εξάρτηση από μηχανήματα, από ηλεκτρονικά μηχανήματα και από οτιδήποτε έχει να κάνει με την τεχνολογία. Τώρα φυσικά κοίτα, εδώ στη φύση, για να περπατήσω ή να κάνω μπάνιο δεν χρειάζομαι καμία τεχνολογία, τίποτα. Βέβαια για να σου κάνω το βίντεο χρειάζομαι, έτσι δεν είναι, χρειάζομαι κινητό, χρειάζομαι υπολογιστή για να το φορτώσω, σίγουρα. Αλλά δεν μπορεί στα πάντα, σε κάθε βήμα να χρειαζόμαστε τεχνολογία. Γιατί πάλι θα θέσω αυτό το ερώτημα, και αν ξαφνικά γίνει κάτι και δεν έχουμε ρεύμα, τι γίνεται? Άλλωστε θυμάσαι και εκείνο το βίντεο που είχα πόσες ώρες διακοπή ρεύματος και δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Αυτό λοιπόν, και θα ήθελα τη γνώμη σου στα σχόλια, αν τελικά το ότι τα κάνουμε όλα ψηφιακά είναι θετικό, είναι καλό ή μήπως υπάρχει μία υπερβολή πίσω από την οποία κρύβεται κάτι. Εμένα, να σου πω, μου πήγε στο κατά νου αυτό που θα σου πω. Και αυτό που μου πήγε κατά νου είναι ότι όταν τα κάνουμε όλα ψηφιακά, τότε μας ελέγχουν και καλύτερα, βρε παιδιά. Μας ελέγχουν καλύτερα. Ποιοι
θα αφήσω τον καθένα από εσάς, θα σε αφήσω εσύ να σκεφτείς ποιοι είναι αυτοί πίσω, που στην τελική το ίδιο το σύστημα είναι, που μας εγκλωβίζει. Και δεν ξέρω, κάποια πράγματα, παρόλο που μεγάλωσα με τεχνολογία και μπορώ να πω ότι πολλά κομμάτια της τεχνολογίας τα αγαπάω. Κι όμως, κάποια πράγματα δεν μπορώ να πω ότι μου αρέσουν. Πες μου και εσύ στα σχόλια, αν συμφωνείς, αν υπάρχουν κάποια σημεία που βρίσκεις και εσύ ότι υπερβάλλουμε με το να είμαστε τόσο εξαρτημένοι από την τεχνολογία. Και τώρα επί τη ευκαιρία, έκφραση πολύ ωραία, λόγια, επί τη ευκαιρία σημαίνει με βάση αυτή την ευκαιρία που κάνω το βίντεο για να σου πω τι μου συνέβη στο ταχυδρομείο λόγω της ψηφιοποίησης της διαδικασίας αποστολής δεμάτων και γραμμάτων. Θέλω να σου πω το εξής. Δεν μου αρέσει και η υπερβολή που γίνεται με τα social media, δεν στο κρύβω. Δεν μου αρέσει αυτή η υπερβολή, δηλαδή τώρα εγώ αναγκαστικά έχω γίνει YouTuber γιατί σου μαθαίνω ελληνικά με φυσικό και βιωματικό τρόπο και το ξέρεις. Πάμε και από εδώ. Σου μαθαίνω λοιπόν ελληνικά με φυσικό και βιωματικό τρόπο, αλλά είναι ένα κανάλι που έχει αυτό το σκοπό. Δεν έχω φτιάξει για αυτό το κανάλι ούτε λογαριασμό στο Instagram, δεν έχω Instagram ούτε καν στο κινητό. Έχω και ένα λογαριασμό στον υπολογιστή μου, ούτε στο Facebook, γιατί για μένα όλα αυτά χρόνος είναι, χάσιμο χρόνου και είναι και, δεν ξέρω, όταν αρχίζεις και βάζεις συνέχεια, αρχίζεις και εκθέτεις πολύ τη ζωή σου. Και αυτό δεν θέλω να μου συμβεί. Δεν με ενδιαφέρει να εκθέσω τη ζωή μου. Με ενδιαφέρει να σε μάθω ελληνικά. Κοίτα όμως πόσος κόσμος ζει από αυτό. Άλλοι το κάνουν και επάγγελμα. Εκθέτουν τη ζωή τους και βγάζουν χρήματα. Μητέρες με τα μωρά τους. Εκθέτουν όλη τη ζωή τους και μάλιστα έχουν πάρα πολλούς ακόλουθους. Ακόλουθους, αυτό που λέμε followers. Οι συνδρομητές, αυτό που λέμε subscribers. Και δεν ξέρω. Ώρες μου έρχεται να τα παρατήσω όλα. Και να πάω να γίνω ψαρά στην Τζαμάικα. Ή να μείνω εδώ και να γίνω ψαράς. Πες μου στα σχόλια. Αυτές ήταν οι σκέψεις μου για σήμερα. Συνεχίζω με μία μικρή βόλτα μέχρι πέρα να δεις σήμερα που λίγο έχει κοπάσει ο αέρας. Κοπάζει ο αέρας, δηλαδή πέφτει ο αέρας. Γιατί πίστεψέ με, βλέπεις το μαλλί μου, σήμερα φυσιολογικό. Αυτό για εδώ είναι αστείο. Αυτό δεν είναι αέρας. Δηλαδή είναι πραγματικά ήπιος. Σου έχω φτιάξει βίντεο με πραγματικό αέρα να δεις τι γίνεται. Και κάποιες φορές το έχω αποφύγει γιατί δεν μπορείς να σταθείς, όπως σου είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο, την έκφραση. Μετά από τις αποτυχημένες προσπάθειες να κάνω βίντεο σε άλλα καταστήματα, τώρα τι να σου εξηγήσω, τι έχει συμβεί. Έχω προσπαθήσει, επειδή είχα καιρό να σου κάνω κάποιο διάλογο φυσικό μέσα σε κατάστημα, που είναι πάρα πολύ καλή ευκαιρία για σένα να κάνεις εξάσκηση με φυσικό τρόπο τα ελληνικά. Δυστυχώς υπάρχουν πολλές φορές τέτοια τεχνικά προβλήματα και τέτοιες ατυχίες, συμβαίνουν κάποιες ατυχίες που δεν καταφέρνω. Δηλαδή, όταν έχω στο τέλος το υλικό, είναι μια καταστροφή σκέτη. Το υλικό εννοώ το βίντεο που έχω φτιάξει, τα διάφορα μέρη, γιατί καμιά φορά το διακόπτω ή ξεκινάω καινούριο. Και όταν μαζεύω το υλικό, είναι χαοτικό. Και γι' αυτό πολλές φορές βλέπεις ότι τελευταία δεν έχω δημοσιεύσει τέτοια βίντεο, γιατί ενώ το έχω προσπαθήσει δεν έχει βγει. Πολύ απλά δεν έχει βγει.
Ήταν πραγματικά μια καταστροφή. Κάτσε να σου δείξω και από εδώ λίγο, μισό λεπτό. Τώρα μόλις φτάσω στο τέλος της παραλίας, να δεις πώς είναι. Και από πάνω φυσικά θα ακούς τα αεροπλάνα μόνιμα. Εδώ πέρα αυτή η περιοχή δυστυχώς την καταστρέψαν με τα αεροπλάνα. Γιατί θελήσαν να κάνουν τα αεροπλάνα, να βάλουν το αεροδρόμιο κοντά στην Αθήνα, ενώ σε όλες τις ευρωπαϊκές πόλεις το αεροδρόμιο είναι πολλά χιλιόμετρα έξω από την πρωτεύουσα τουλάχιστον ή και οποιαδήποτε πόλη τέλος πάντων έχει αεροδρόμιο. Και εδώ πέρα την βάλανε τελείως, το βάλανε το αεροδρόμιο πολύ κοντά σε ένα σημείο που πραγματικά είναι πανέμορφο και το καταδικάσαν να έχει τα αεροπλάνα από πάνω και να έχει αυτή την όχληση, δηλαδή οχλήσεις ηχητικές, ήχος. Γιατί ξέρεις ότι το να ακούς προσγειώσεις και απογειώσεις και να είναι δίπλα στην πόρτα σου, είναι εκοφαντικό. Εν τω μεταξύ, πολλές φορές, κάποια αεροπλάνα δεν έχουν μετατρέψει τους κινητήρες σε πιο αθόρυβους, όπως τους αναγκάζει, υποτίθεται, δεν ξέρω, η Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν ξέρω ποιοι οργανισμοί, να μετατρέψουν τους κινητήρες τους σε πιο, αθόρυβους. Κι όμως, επειδή και αυτό μέχρι να το κάνει η αεροπορική εταιρεία θέλει χρήμα, θέλει χρόνο, έχει κόστος, πάρα πολλά, κλείνεις τα αυτιά σου πραγματικά. Τέλος πάντων, ήρθε η ώρα να κλείσω αυτό το βίντεο. Ελπίζω κάτι να πήρες και σήμερα, μαζί με αυτά τα ωραία μέρη, τα ωραία τοπία, να δω όταν θα τα εξαντλήσω τι θα έχω να σου δείχνω. Θα πρέπει να ταξιδεύω μετά. Οπότε θα σου πω ότι θα σε δω σε ένα επόμενο βίντεο, ίδια μέρα, ίδια ώρα, να είσαι καλά. Τόσοι πολλοί περνάτε, τόσοι βλέπετε τα βίντεο και το βλέπω στα αναλυτικά του καναλιού. Γράψου, θα με βοηθήσεις πάρα πολύ. Γράψου το, κάνε και ένα like.